Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι. Σήμερα θα παίξουμε Happy Wheels στο totaljackface.com και είναι ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Ας αρχίσουμε. Φορτώνει. Και θα παίξουμε Happy Wheels. Μπορείτε να μπείτε σε αυτή τη διεύθυνση και να παίξετε Happy Wheels totaljackface.com ή να πατήσετε απλά Happy Wheels. Αυτός εδώ ο γέρος είναι χαρακτήρας του Happy Wheels και έχουμε συγκεκριμένες σαν εφαρμογές, ας πούμε, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στο Happy Wheels. Έχουμε το Play, το Browse Levels, το Load Level Replay, το Level και το Credits. Και εγώ συνήθως παίζω το Browse Levels, μου αρέσει πιο πολύ, αλλά θα αρχίσουμε τώρα με το Play γιατί θα κάνουμε ένα γενικό βίντεο. Σε άλλα βίντεο θα κάνουμε πιο συγκεκριμένα, θα παίζουμε συγκεκριμένες πίστες. Και εδώ θα αρχίσουμε μια πίστα που μου αρέσει πολύ από εδώ, το Wipeout, αρκεί να το βρω μόνο. Another Wipeout. Play now. Και εδώ είναι οι χαρακτήρες που έχετε. Είναι ο γέρος, σαν ένα παιδικό καρότσι. Άμα κοιτάξω προσεκτικά έχει και ένα jetpack που πάει turbo. Άμα τον βάλεις και ανάποδα μπορεί και να πετάξει. Έχουμε τον Vespaman, σαν το λέω εγώ. Έχει αυτή τη Vespa, αυτό το πραγματάκι. Μετά είναι ο Irresponsible Dad, που είναι στο παιχνίδι, εγώ θα τον λέω ποδηλατά. Έχει και ένα γιο, τον Timmy, να'τος, που σκοτώνεται σε όλα τα πάρκ, από όλους σε όλους. Και αυτή εδώ είναι μια καθηγήτρια που έχουμε στο σχολείο, δεν θα πω όνομα. Και είναι ο Angry Shopkeeper, όχι Shopkeeper, κάπως έτσι λέγεται νομίζω. Και έχει αυτό εδώ αυτό το πράγμα που το ξέρω τα ψώνια της. Μετά είναι ο Ραφαέλ, που δεν τον λένε Ραφαέλ, έτσι τον λέει η κομμενά του που είναι στο μαχανάκι και έχει γίνει αιτία πολλών πιστών, θα δείτε γιατί. Αυτός εδώ είναι ο μαύρος με τη μηχανή του γκαζόν, που όποιος μπαίνει από κάτω τον θερίζει. Όποιος μπαίνει από εδώ κάτω τον θερίζει, τον τρώει. Ο Indiana Jones, ο οποίος δεν φοράει παντελόνια μέσα από το τέτοιο το βαγόνι. Ο Άι Βασίλης, με τα εξωτικά του που άμα πατήσετε space μπορεί να πετάξει. Ο Pongo Man, έχει έναν πόγκο αυτό που έχετε δει στις ταινίες που χοροπηδάει έτσι μπαμ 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 μπαμ. Άμα δεν το έχετε δει θα το δείτε τώρα. Έχουν κάνει και γι' αυτόν πολλές πίστες. Δεν φορτώνει και σαν αυτές και είναι Responsible Man, η οποία έχει δύο παιδιά, ένα μωρό εδώ και μια κόρη εδώ, και τα οποία αυτά είναι σαν τον Timmy. Θα πάρουμε το ποδηλατά. Και φύγαμε. Wipeout! Σκίστε! Οπ! Κλατς! Αυτά είναι. Μπαμπά. Μετά κοιτάς, είναι λίγο άβολο. Μπαμπά, έχεις πολύ ωραίο κόλλο. Πώς είναι μαλακιζούμενο. Restart level. Και φύγαμε. Wipeout! Σκίστε! Και τα αποκολλήσαμε. Και φτάσαμε στις μπουνιές. Επίσης δεν λείπα τα control. Μόλις καταφέρω να ξεκολλήσω από εδώ πέρα το κέρατό μου. Έτσι. Αφήνουμε το ποδήλατο και φεύγουμε. Yeah baby. Ιουχου. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα δεν σου λέω. Έλα εδώ. Έλα δεν σου λέω. Ιουχου. Πάρτα. Θα θυσιάζω το παιδί μου. Έλα πήγαινε τιμή. Έλα πήγαινε. Πρέπει να φάμε. Άντε πήγαινε μωρή. Πήγαινε. Πρέπει να φάμε. Πήγαινε. Πήγαινε σου λέω. Δεν θέλω
πήγαινε σου λέω. Πήγαινε να θυσιαστείς, παπά δεν θέλω. Πήγαινε το κέρατό σου. Yeah, baby. Πήγαινε Τίμη, πήγαινε. Κάνε περήφανο τον παπά. Yeah, baby. Πήγαινε Τίμη. Πήγαινε. Μη χορεύεις, πήγαινε να θυσιαστείς. Μπαμπά, δεν μπορώ να θυσιαστώ. Πήγαινε να θυσιαστείς. Παιδί. Πήγαινε, οπς. Γεια, αντίο. Μπαμπά, είσαι καλά. Έπεσα σε καρφιά, λες να είμαι καλά. Μπαμπά, δεν θυσιάζομαι. Εσύ έπρεπε να πέσεις εδώ πέρα. Μπαμπά, ωραίες μπουνιές. Σκάσε. Θα πάμε άλλη μία με αυτό το χαρακτήρα και μετά θα αλλάξουμε. Wipe out, σκίστε. Yeah, baby. Yeah. Τώρα, παιδί μου, θα θυσιαστείς. Θυσιάσου. Πέφτω. Μπαμπά, είσαι περήφανος. Έτσι να είμαι περήφανος. Γιατί θυσιάστηκα. Περίμενε, έρχομαι κι εγώ. Τώρα είμαστε μαζί η οικογένεια. Παπά, σε αγαπώ. Σκάσε. Και θα αλλάξουμε χαρακτήρα και θα πάρουμε τον Άι Βασίλη. Πάμε, πρέπει να πάρουμε τα λεφτά. Δεν έχουμε δώρα πια. Και με πατώντας το space βλέπετε πετάει. Πετάει, στα αλήθεια πετάει. Και μόλις φύγω από το iPad γιατί είναι μια περίπλοκη πίστα θα σας πω και τα controls. Και φτάσαμε στις μπουνιές. Αου. Αυτά είναι. Ζω ακόμα, όχι δεν ζω. Και θα φύγουμε από το τέτοιο και θα παίξουμε Happy Wheels Future. Ναι. Ο Παγκάνα. Και εξαιτίας ενός αποτυχημένου loading ξαναγυρίσαμε και θα μπούμε κατευθείαν σαν Bros Levels αυτή τη φορά. Και μπήκαμε την πρώτη. Εδώ όπως βλέπετε έχει διάφορα πίστες. Θα παίξουμε το WWE, αλλά δεν έχει πολλά αστέρια. Και θα πάρουμε το ποδηλατά επί ευκαιρία είναι αγαπημένος μου. Αχα! What the fuck? The fuck? Το γέλιο. Εξάει το μενού. Skydiving. Για να δούμε. Και πέφτουμε. Έχουμε τον Bongoman που έπεφτε με μία λεκάνη. Okay, don't panic. It is just a game. Εδώ πέρα που λέει short buy μπορείτε να διαλέξετε αν θέλετε να σας ή αυτά που έχετε παίξει πιο πολύ ή αυτά που είναι με βαθμολογία. Εδώ πέρα μπορείτε να διαλέξετε το όνομα του παίκτη που το έχει φτιάξει, το οποίο βρίσκεται εδώ. Εδώ πέρα με ποιον χαρακτήρα θέλετε να είναι. Και εδώ πέρα πότε θα έχουν γίνει. Και εγώ πατάω εδώ πέρα και βάζω αυτά με τη βαθμολογία, δεν με νοιάζουν τα άλλα. Και οι παίκτες στο Happy Wheels είναι ο PewDiePie, ο Tombosicus και Nova κάτι, δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομα. Και θα παίξουμε το Kid Test. Play now. Yeah, press C. Try to get a coin on end. Go back. Mama, touch and wait. Go. Ναι, είμαι πρωταθλήτρια, ναι. Και... Ω, μπαμπά. Καλό, πατέρα. Τρελαθήκαμε, παιδιά. Ναι, φεύγει αυτή, πατάμε εσύ για να δούμε την κόρη. Πάμε πίσω που κάνει ποδήλατο μία ρόδα. Ούτε εγώ δεν το κάνω αυτά.
Μέχρι να έρθει η μαλακία, ανεβαίνουμε, την περνάμε. Your mom's dead. Mom's head, όχι του πατέρα. Και θα πάμε έτσι τώρα. Ναι, γαμίσαμε έτσι. Είμαστε φοβεροί. Και μας πυροβολάνε. Τι κάνουμε. Yeah, baby. We are the best. We are the world. If you die, try again. Μου έχει καρφωθεί στο σβέρκο έτσι. Όπως πάμε θα ψοφήσω τελείως. Το έβγαλα, είμαι θέλει. Ναι. Πιστεύω πως όλη την πίστα έτσι πρέπει να την πας. Πρέπει να είσαι τρομερός έτσι για να την πας. Μου έφυγε το χέρι. Όλοι με τα χέρια ψηλά. Έχασα το κέρμα, δεν το πιστεύω. Έχασα το τέρμα, έφτασα στο τερματισμό και έχασα το τέρμα, το κέρμα. Και ακόμα δεν έχω πει το control. Ευκαιρία να τα πούμε στο push down. Ναι, δεν μας σχέση. Push down, push down, push down. Push down. What the fuck, where's push down? New game, push down. Λέει να κάνουμε τον Vespa για αλλαγή. Λοιπόν, με το κάτω βελάκι πάτε πίσω. Με το αριστερό βελάκι πηγαίνετε έτσι όπως κάνει σαν να χέζει. Όταν έχετε το ποδήλατο κάνει σούζα. Και με το δεξί βελάκι πηγαίνει μπροστά, με το ποδήλατο κάνει έντο. Και φεύγουμε από level 1, level 2, level 3, level 4. Νομίζω το κατάλαβα το παιχνίδι. Level 5, level 7. Ouch! Αυτό πρέπει να πόνες έτσι. Και ακόμα σπαρταράω. Επειδή είναι αυτό το μηχάνημα και σε πηγαίνει πάνω κάτω. Θα παίξουμε το Jungle Crusader. Jungle in the jungle. It's not safe to go out when it's explosive out here. It should get them out of the way. Με Θεός, κανείς δεν θα βρίσκει το TNT εκεί πίσω. There, now I can live safely. I'm so responsible. Και νομίζω πως αυτή θα είναι η τελευταία πίστα για αυτό το part. Γιατί το γραμμένο του YouTube με έχει γραμμίσει και δεν με αφήνει να ανεβάσω πάνω από 10 λεπτά. Και με το που πεθάνω... Δεν έλεγα να πεθάνω καλύτερα. Να κερδίσω το λότο. Και έτσι είναι το πρώτο βίντεο μας. Με πρωταγωνιστή τον Nick Chanik 7, ο οποίος έπαιξε στο δικό μας μοναδικό Happy Wheels, το οποίο θα κάνουμε και άλλα part. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε raid, subscribe, comment. Και μέχρι την επόμενη φορά, αντίο!